Γεια σας παιδιά, και επειδή δεν έχω πολύ χρόνο θα σας δείξω ένα παιχνίδι που λέγεται UFC. Περισσότεροι το ξέρετε, κάποιοι άλλοι δεν το ξέρετε. Το νικάω σε όλο αυτόν εδώ, με κυπαχίες όπως βλέπετε. Είμαι πιο δυνατός από εδώ, θα παίξουμε τις μάχες fights. Θα σας δείξω ή δύο μάχες η μία, γιατί δεν έχω πολύ χρόνο και αύριο έχω σχολείο. Σχούρι. Και τώρα θα παίξουμε, κοιτάξτε. Ναι, ωραία. Πάμε. Εμείς να σταθούμε το μασελάκι μας. Πάμε να τον καθαρίσουμε. Έλα παιδί μου. Πάμε. Κοιτάξτε ρε τον μπούλι. Πώς θα τον νικήσουμε αυτό. Και ας μην πια. Και ας μην πια ποιες να δει αυτό. Πάλι θα χάσω. Άντε Γιάννη. Έλα. Έλα ρίχνε. Ρίχνε σωστές, δεν πρόκειται να τους φάω. Μπαμ. Ωραία, τον ρίξαμε κάτω. Πώς μου το πρόσωπο. Για τον φάγαμε, του χώσαμε μια μέσα στο πρόσωπο και τον τελειώσαμε. Γι' αυτό παίζουμε UFC. Γιατί το έχω ακούσει δεύτερη φορά το παιχνίδι και γι' αυτό. Ο Πακόλης, βλέπετε λάγκα. Δεν πειράζει. Τα ξελαγκάρει. Εδώ δεν το κατάλαβα. 3 αστεράκια, τον αρχίσω να πω. Μήνυμα μας είχαν, κάτσε να το διαβάσουμε. Πες είναι καλό. Thanks for playing. Correct. Θα μας στείλει. Ναι. Έχουμε 3. Ναι, θα τα χαλάσουμε εδώ αυτό το είναι. Αυτό σε περίπτωση που δεν ξέρετε θα... Εδώ, να το damage 20. Πού είναι να το... Έτσι. Πάμε level 3 να τα βάλουμε όλα αυτά. Αυτό, ναι. Τώρα κοιτάξτε, τώρα είμαστε level 3. Αυτό μπορεί να μην βλέπετε τίποτα, αλλά αν τη φάει τώρα αυτός εδώ πέρα θα... Οπα! Τέλειο. Πήγαμε και level 3 τώρα. Το είχαν 100 πόδια. Έχουμε γερά, τώρα θα είναι η τελευταία μάχη που θα σας δείξω αυτή. Δεν έχω και πολύ χρόνο. Κοιτάξτε εδώ, health. Κοιτάξτε. Εγώ θέλω περισσότερο attack. Το attack θα δω. Το damage, αν έχω damage να χάνει. Τώρα για το έδωπος περιβάλλον είναι μια χαρά. Αυτός μου αρέσει. Εγώ. Πάμε, ξεκινάμε. 3, 2, 1, πάμε. Παιδιά, παίζουμε επαγγελματικά εμείς τώρα. Όχι παιδιά, δεν θέλω να με φάει αυτός εδώ. Ποιος θέλει να τον φάει ένας χόντρος. 29. Καιρό χτυπήμα.
παιδιά, πάλι με το ίδιο χτύπημα ρε παιδιά, μόνο με αυτό θα τους τρώμε. Με ένα κλαφ μες στη μούρη του. Α, τώρα συγκινηθήκαμε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σχεδόν γίνεται να φτιάξεις δικιά σου φιγούρα. Ναι. Και άμα θέλετε να το συνεχίσω, προφανώς θα μου το γράψετε στα comments. Γεια σας.